ο Άγιος Επίσκοπος Πενταπόλεως Νεκτάριος, κατά κόσμο Αναστάσιος Κεφαλάς, μας μιλάει για την αξία του αληθινού φίλου στη ζωή μας, αλλά και για τις αρνητικές επιπτώσεις μιας κακής συναναστροφής. Ο φίλος είναι άνθρωπος αγαθός, υγιής στην ψυχή, σκέπτεται σωστά, αγαπάει την αρετή, είναι ακέραιος στο ήθος, πιστός στην αγάπη, ειλικρινής στο λόγο, σταθερός στην ψυχή, έντιμος σύμβουλος, θαραλέος, αγαπάει την αλήθεια και τη δικαιοσύνη. Ο φίλος ο αληθινός είναι όμοιος σε όλα με το φίλο του. Η χαρά του φίλου του προηγείται από τη δική του και η θλίψη του φίλου είναι και δική του θλίψη. Είναι βαθιά ευαίσθητος και διαισθάνεται την ψυχική διάθεση του φίλου, πάσχει δες ότι πάσχει ο φίλος του. Προλαβαίνει την εξομολόγηση του φίλου του και τρέχει να τον βοηθήσει πριν του το ζητήσει. Είναι πάντα έτοιμος να αντιληφθεί τις ενέργειες του φίλου του και είναι παρόν όταν κινδυνεύει. Οι φίλοι του φίλου του είναι και δικοί του φίλοι, οι δε εχθροί του και δικοί του εχθροί. Αμήνεται υπέρ του φίλου του και διακινδυνεύει τη ζωή του για αυτόν. Στο σώμα του φίλου κατοικεί η ψυχή του φίλου που αγαπάει. Είναι αγαθός σύμβουλος και λέει πάντα τα καλύτερα για αυτόν, φροντίζει για την τιμή και για την υπόλοιψη του φίλου του. Όσα του είναι ιερά και για τον ίδιο και σέβεται όσα το φίλος του θεωρεί σεμνά. Φίλος αληθινός, σκέπη κρατεά και όποιος τον βρήκε θησαυρό. Ο αγαθός φίλος είναι πλούτος ανεκτήμητος, ακριβότερος όλων των αποκτημάτων. Δεν υπάρχει μέτρο του κάλους του. Ο φίλος και στις δυστυχίες και στην ευτυχία του φίλου μένει πάντοτε ο ίδιος. Ο αληθινός φίλος, με πολύ θάρρος, επενεί αυτά που είναι άξια να επαίνουν και καταδικάζει τα καταδικαστέα. Να δούμε τι λένε ο Άγιος Γρηγόριος ο Θεολόγος και ο Ευρυπίδης για τον φίλο. Ο Ευρυπίδης λέει: «Οι φίλοι δεν έχουν τίποτε μόνο δικό τους, αλλά κοινά πράγματα. Δεν υπάρχει τίποτα καλύτερο από τον ειλικρινή φίλο. Όταν παρεμβαίνει παρηγορητικά, αυτό επενεργεί δυνατότερα από κάθε φάρμακο στην πάσχουσα και θλιμμένη καρδιά του φίλου. Τα λόγια του είναι φάρμακο ζωής». Ο αγαθός φίλος και την ψυχή και το σώμα του φίλου μπορεί να παρηγορήσει. Ο αγαθός και καλός φίλος έχει τάξει τον εαυτό του να αναπληρώνει ό,τι λείπει στον φίλο του και όταν μεν πράττει καλά τον επενεί και τον ευχαριστεί. Όταν δεν σφάλει προσπαθεί πάρα πολύ για να τον επαναφέρει. Ο φίλος γίνεται ο νους, η καρδιά και ο οφθαλμός του φίλου του. Είναι η προσωποποίηση της αρετής. Δεν γίνεται φίλος ομοχθηρός. Ο Γρηγόριος ο Θεολόγος λέει: «Ο πιστός φίλος είναι έμψυχος θησαυρός, περιφραγμένος κήπος, πηγή σφραγισμένη που ανοίγει από καιρό σε καιρό και προσφέρει τον πλούτο της ψυχής του. Φίλους δε, λέγω τους καλούς και αγαθούς και τη φιλία που δημιουργήθηκε με γνώμονα την αρετή». Ο ανηλικρινής φίλος είναι άνθρωπος ιδιοτελής, άφιλος, κρυψίνους, εγωιστής, υποκριτής. Φοράει το προσωπείο της φιλίας για να ωφεληθεί από οτιδήποτε χρήσιμο μπορεί να προκύψει. Λέει ψέματα όταν μιλάει για φιλία και έχει δόλο μέσα του όταν παριστάνει τον αφοσιωμένο. Ο ίδιος θέλει τη βοήθεια του φίλου του, όταν όμως εκείνος του ζητάει βοήθεια, την αρνείται προφασιζόμενος 1002 δικαιολογίες. Επιδεικνύει φιλία όταν όλα πάνε καλά, αλλά όταν ο φίλος του περνάει δύσκολα τον απαρνείται. Τον θυμάται όταν αυτός είναι ευτυχισμένος και από μακριά ζητάει να μάθει για αυτόν. Εύχεται ευτυχία σε αυτόν που ήδη ευτυχεί και υγεία στον υγιή. Σε αυτόν που πράττει σωστά του εύχεται ευπραγία. Ενώ έχει δόξα, του εύχεται ευδοξία, και ενώ ο φίλος του είναι πλούσιος, του στέλνει πλούσια δώρα, κάνει δε ό,τι μπορεί για να δείξει φιλία προς επίδειξη. Τον ξεχνάει όμως γρήγορα όταν πέσει σε ατύχημα και δεν ρωτάει γι' αυτόν. Ενώ είναι γείτονας του, δεν ενδιαφέρεται, τον αποφεύγει και τον καταργέται. Του καταλογίζει ανοησία για το γεγονός ότι δυσκολεύεται κάπου. Τον ξεχνάει στην ασθένεια του, δεν τον πλησιάζει στη δυστυχία του. Σαν να τυχήσει τον αποστρέφεται, ταπεινωμένο τον εξουθενώνει. Όταν πτωχεύσει δεν θέλει καν να τον βλέπει. Όταν πεινάει δεν τον φροντίζει. Ακόμα και όταν πάει να πεθάνει δεν τον ελέει. Τέτοιος είναι ο ανηλικρινής φίλος. Η κολακία είναι αποκρουστική κακία, καλυμμένη με το προσωπείο της φιλίας. Είναι ψεύτικο χάδι που εκδηλώνεται σαν φιλία μόνο στα λόγια και ως προθυμία και βιασύνη για πράγματα ανάξια λόγου. Η κολακία είναι κακία διεφθαρμένης ψυχής. Ψυχής άρρωστης, που τίποτα το υγιές δεν υπάρχει σε αυτήν. Είναι δόλια, δίχως ιερό και όσιο, ασεβής, ανηλικρινής και απατηλή. Η κολακία διαφθείρει τις ψυχές που την δέχονται. Ο κόλακας είναι άνθρωπος διεφθαρμένος, χαμερπής και ασήμαντος.
Χαϊδεύει τους ασθενείς χαρακτήρες με λόγια απατηλά, με σκοπό να τους κατακυριέψει. Είναι πονηρότερος και από την Αλεπού και πιο φρικιαστικός από τα κοράκια, διότι με πονηριά και απάτη διαφθείρει και καταστρέφει τις ψυχές των ανόητων. Είναι πανούργος και χρησιμοποιεί πολλούς τρόπους.